Σκέφτεστε να αγοράσετε τον δικό σας επίγειο παράδεισο στην Κύπρο? Ειλικρινά, χαίρομαι πολύ για εσάς, αλλά ακούστε με, πριν ερωτευτείτε τη θέα στη θάλασσα, πρέπει να μιλήσουμε σοβαρά. Υπάρχουν κάποιες παγίδες στην κυπριακή αγορά ακινήτων που μπορεί να σας κοστίσουν μία περιουσία αν δεν προσέξετε. Ας οργανώσουμε τη λίστα ελέγχου σας. Οι πληροφορίες που παρέχονται σε αυτό το βίντεο προορίζονται αποκλειστικά για γενικούς ενημερωτικούς και εκπαιδευτικούς σκοπούς και δεν αποτελούν επαγγελματική νομική ή οικονομική συμβουλή. Το περιεχόμενο αυτό περιλαμβάνει έναν ψηφιακό χαρακτήρα, avatar, που έχει δημιουργηθεί μέσω τεχνητής νοημοσύνης και συνθετικά μέσα. Παρόλο που καταβάλουμε προσπάθειες για την ακρίβεια των πληροφοριών, δεν προβαίνουμε σε δηλώσεις ή εγγυήσεις σχετικά με την πληρότητα ή την αξιοπιστία τους. Δεν θα πρέπει να βασίζεστε σε αυτό το περιεχόμενο ως υποκατάστατο. Ούτε αυτό αντικαθιστά την επαγγελματική συμβουλή από αδειοδοτημένο επαγγελματία. Να αναζητάτε πάντα τη συμβουλή ενός εξειδικευμένου επαγγελματία για τυχόν ερωτήσεις που μπορεί να έχετε σχετικά με την προσωπική σας κατάσταση. Η βασισμένη σε οποιαδήποτε πληροφορία παρέχετε σε αυτό το βίντεο γίνεται αποκλειστικά με δική σας ευθύνη. Πρώτος κανόνας. Ποτέ μην βασίζεστε σε μια απλή επίσκεψη στο ακίνητο. Προσλάβετε έναν επαγγελματία για μια έκθεση κακοτεχνιών, snagging report. Εσείς μπορεί να βλέπετε μια όμορφη κουζίνα, εκείνοι όμως θα δουν την υγρασία πίσω από τα ντουλάπια ή την ελαττωματική καλωδίωση. Μετά, ζητήστε τα τρία βασικά: τον τίτλο ιδιοκτησίας, την άδεια οικοδομής και τα αρχιτεκτονικά σχέδια. Και μια επαγγελματική συμβουλή. Για νεόδμητα, ελέγξτε αν υπάρχει το πιστοποιητικό τελικής έγκρισης. Αν δεν υπάρχει ακόμα, μπορεί να περιμένετε χρόνια για τον δικό σας ξεχωριστό τίτλο. Τέλος, ζητήστε από τον δικηγόρο σας να κάνει έρευνα στο κτηματολόγιο. Πρέπει να γνωρίζετε αν υπάρχουν κρυφές υποθήκες ή μέμο στο οικόπεδο πριν καν σκεφτείτε να δώσετε προκαταβολή. Τώρα, το πολιτήριο έγγραφο, το ΣΠΑ. Εδώ είναι που προστατεύετε τον εαυτό σας. Πρώτον, βεβαιωθείτε ότι όλα τα στοιχεία ταυτοποίησης όλων των μερών περιλαμβάνονται πλήρως. Δεύτερον, και αυτό είναι ζωτικής σημασίας, μόλις υπογράψετε, το συμβόλαιό σας πρέπει να κατατεθεί στο κτηματολόγιο για ειδική εκτέλεση. Αυτό μπλοκάρει νομικά το ακίνητο, ώστε ο πολιτής να μην μπορεί να το πουλήσει σε κάποιον άλλον. Επίσης, ελέγξτε το καθεστώς VAT. Είναι 5% ή 19%. Οι κανόνες είναι αυστηροί όσον αφορά τα τετραγωνικά και την αξία, οπότε επιβεβαιώστε το γραπτός. Και μία προσωπική συμβουλή. Προσθέστε μία ρήτρα παρακράτησης. Κρατήστε περίπου το 5% της τιμής σε έναν ενδιάμεσο λογαριασμό για 6 μήνες. Με αυτόν τον τρόπο, ο εργολάβος έχει έναν πραγματικό λόγο να επιστρέψει και να διορθώσει τις κακοτεχνίες που βρήκαμε νωρίτερα. Ώρα για τη μεταβίβαση. Πριν πάτε στο κτηματολόγιο, βεβαιωθείτε ότι ο πολιτής έχει έτοιμα όλα τα πιστοποιητικά φορολογικής ενημερότητας, φόρο κεφαλαιουχικών κερδών, αποχετευτικό και δημοτικούς φόρους. Αν είστε από χώρα εκτός Ευρώπης, θα χρειαστείτε επίσης την έγκριση από το Υπουργικό Συμβούλιο. Τη μεγάλη μέρα θα υπογράψετε το έντυπο 270. Εδώ είναι ο χρυσός κανόνας. Μην παραδώσετε τις τραπεζικές επιταγές μέχρι να βρεθείτε μπροστά στον λειτουργό και να επιβεβαιώσει ότι η μεταβίβαση μπορεί να ολοκληρωθεί. Είναι μια κυριολεκτική ανταλλαγή χέρι με χέρι για τον τίτλο ιδιοκτησίας σας. Τρία πράγματα που οι επαγγελματίες ελέγχουν πάντα, αλλά οι περισσότεροι ξεχνούν. 1. Τραπεζικές παραιτήσεις, waivers. Αν ο εργολάβος έχει υποθήκη, χρειάζεστε έγγραφο από την τράπεζα που να αποδεσμεύει επίσημα τη δική σας μονάδα. 2. Πάρτε το πιστοποιητικό ενεργειακής απόδοσης. Και 3. Προσλάβετε έναν χωρομέτρη για να ελέγξει τα σύνορα. Πιστέψτε με, δεν θέλετε μια δικαστική διαμάχη για μια γραμμή περίφραξης αργότερα. Κάντε την έρευνά σας, βρείτε έναν καλό δικηγόρο και το σπίτι των ονείρων σας στην Κύπρο θα γίνει δικό σας. Καλή τύχη!